Εντάξει. Από τις 7.30 ώρα τον κυνηγάμε και είναι 10 και 10. Τίποτα άλλο δεν έχω να πω. Το έπαιξε ο Μιχάλης μες στα κλαδιά. Δεν βγαίνει. Για έλα από εδώ μόνο. Απλωτός, ανάσκελα. Πώς για άλλο θα μπω μέσα. Κάτσε να πάω εγώ, έλα. Όχι, μπορείς. Ναι, κράτασε το στήλο. Έλα, κάνε, εμένα πιάσε. Το στήλο να μην κουνεί μόνο. Στηρίξου πάνω μου, ρε Μιχάλη. Α, είσαι Ταρζάν, δεν είσαι. Μπράβο. Ωραία, αυτός είναι θηρίο, δεν είναι μικρός. Άλλος λαγός είναι αυτός. Όχι, αυτός που ήρθε στα πόδια μου που δεν πρόλαβα να παίξω ήταν μικρός, ρε. Αυτός είναι ολόκληρο θεριό, ρε. Εσύ τι του φέκεις, μικρό ή μεγάλο? Μεγάλο, ρε. Αυτός θα είναι. Μεγάλο, ο Μανούσος δεν του φέκησε μικρό. Εντάξει, αλλά και ο πρώτος που είδα εγώ ήταν μικρός. Και του λέω ότι δεν είναι αυτό. Πω, ένα πράγμα. Αρκούδα. Κάτσε να σε βάλω YouTube αυτό θα μπει, ξέρεις, Έλα. Την έχουμε τη φάση, του φεκιά όλα. Έλα. Έλα. Α, την έπαιρνες τη κουβεκιά.